περπατούσα έτσι, μόνη μου χαμογελούσα. Α, τι ωραία, ξέρω, μόνο μου τελείως. Χαμογελούσα τελείως μόνη μου, γιατί ήταν όλα στολισμένα και ήταν πάρα πολύ ωραία. Και χάρηκα full. Και επίσης Δέπη. Επίσης. Θυμήθηκα. Ναι, ήταν κάτι λαμπούβο εκεί πέρα, δεν ξέρω, ήταν και ο Μίκη και τέτοια. Και μου λένε TikToker. Και δεν ξέρω, παιδιά, τι κάνετε, ξέρω εγώ και τα λοιπά. Και μπρο μου την έννοια ο Μίκη. Και όχι ο Μίκη, ένας άλλος, ένας λαμπούβο. Και κάτι τέτοια. Τέλος πάντων, αλλά πολύ συμπαθητικά παιδιά, μια χαρά ήτανε. Thank you. Πεινάω. Φάγα κοτόσουα, μου έδωσαν οι γείτονες. Σας το είπα. Να το δείτε στο story μου στο Instagram. Να μου κάνει και follow. Πεινάω. Σας το είπα και αυτό. Δεν ξέρω, εδώ. Ωραίο το ρεψιμάδο. Εκεί το ρεψιμό μου, αλλά